Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πώς να βάλετε multi-version support στον server σας, στο Minecraft, και είναι η αλήθεια αρκετά εύκολο. Αρχικά θα πρέπει να κατεβάσετε αυτά τα τρία plugins, θα βάλω link στο bio, και μετά θα πάμε στα files του server, στα plugins και θα τα πετάξουμε όλα μέσα. Ωραία, και αφού έγιναν upload, πάμε πάλι στο terminal και κάνουμε restart το server. By the way, για αυτό το βίντεο χρησιμοποιούμε το Galenos Nodes, ένα από τα καλύτερα hosting στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Link και αυτό θα είναι και στο bio. Θα είναι και το Discord server εδώ που θα μπορείτε να μπείτε να ρωτήσετε για ό,τι πρόβλημα έχετε σε σχέση με servers, plugins και τέτοια. Και στην ουσία το VIA version βάζει support για versions πάνω του server. Δηλαδή τώρα εμείς που έχουμε version 1.19 θα είναι μέχρι το τέλος. Το VIA backwards βάζει για versions κάτω του server μέχρι 1.12 νομίζω, και το VIA rewind βάζει support μέχρι 1.7. Ωραία, βλέπετε τώρα ότι έχουμε 1.19 ο server. Πάμε τώρα να μπουτάρουμε Minecraft 1.21. Ωραία, μπορείτε να δείτε ότι έχουμε μπουτάρει τώρα Minecraft 1.21. Πάμε στο multiplayer, βάζουμε τον server και μπαίνουμε. Και όπως βλέπετε είμαστε μέσα από 1.21 ενώ ο server τρέχει σε 1.19. Αυτό ήταν το tutorial για σήμερα. Όλα τα links θα τα βρείτε κάτω στο bio και μην ξεχάσετε να ρίξετε μια ματιά και στο Galenos Node. Αυτά από εμάς, τα λέμε σε ένα επόμενο tutorial.